Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα έχω την ιδιαίτερη χαρά και τη μεγάλη τιμή να βρίσκομαι δίπλα με την Ντορέτα Πέπα, την καλή μου φίλη και συνεργάτη επί σειρά ετών. Τον άνθρωπο που έχει αφιερώσει όλη της τη ζωή, κυριολεκτικά όλη της τη ζωή, για να προβάλλει θέματα που έχουν να κάνουν με τον ελληνικό πολιτισμό, τις ελληνικές αξίες, τις πανανθρώπινες αξίες, και έχει σημασία αυτό να τονίσουμε, οι οποίες θα έπρεπε να διέπουν την καθημερινότητα των ανθρώπων στον πλανήτη. Ντορέτα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Και πάλι. Καλησπερίζω και σένα και τους τηλεθεατές μας από εδώ, από το Εστία TV. Εγώ τώρα τι να πω. Εσύ μου έκανες ολόκληρο θύραμβο. Εγώ τι να πω τώρα για σένα που έχεις κάνει και εσύ τόσα πράγματα τόσα χρόνια. Εκείνο που μπορώ να πω είναι ότι χαίρομαι που συναντήθηκαν οι δρόμοι μας και που κάνουμε κάποια πράγματα για αυτόν τον τόπο και για τους προγόνους και για τους σημερινούς. Και πάνω απ' όλα είμαστε φίλοι. Και για τους θεούς. Και για τους θεούς μας, βεβαίως. Ναι. Και πάνω απ' όλα είμαστε φίλοι. Ακριβώς. Είμαστε φίλοι και είναι αυτό το μήνυμα ότι θα πρέπει η ανθρωπιά και η φιλία να κυριαρχήσει κάποια στιγμή στις σχέσεις των ανθρώπων που βαδίζουν ομοτρόπως. Βαδίζουν με τον ίδιο τρόπο, τον ίδιο κώδικα αξιών, και θα πρέπει αυτό να επικρατήσει κάποια στιγμή. Είναι η ευχή μου. Τώρα, πρέπει να υπάρξει φιλότης στους ανθρώπους, γιατί έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που ο ένας τρώει τον άλλον. Και ειδικά βλέπουμε τι γίνεται στα σχολεία, τη βία, τα παιδιά. Μια κατάσταση με εγκλήματα φοβερά. Πρέπει να επανέλθει η γλυκύτητα και η φιλότης μέσα στις ψυχές των ανθρώπων. Αν δεν γίνει αυτό, ούτως ή άλλως είμαστε χαμένοι. είναι κάτι το οποίο... Μόνο η Ελλάδα μπορεί να ξαναδιδάξει Ακριβώς. ανθρωπισμό. Μόνο. Καμία άλλη κοσμοθέας. Γιατί? Όχι ότι έχω κάτι με τις άλλες κοσμοθέας. Και αυτές έχουν την αξία τους, και ο Βουδισμός και ο Ινδουισμός και οι πάντες. Αλλά είναι ομφαλοσκοπούσες, να το πω και έτσι. Κοιτάνε δηλαδή τον ομφαλό τους, δεν βγαίνει πιο έξω. Αυτό που είναι το πάντα κοινά, φίλων και τα λοιπά, είναι το ελληνικό ιδεώδες. Αυτό ενδιαφέρεται για το κοινό καλό, για το καλός έχει των ανθρώπων εν γέννη σε μια μονοούσα κοινωνία. Αυτό προσπαθούμε να διδάξουμε. Και αυτό διδάσκουμε και με τα μαθήματα, τα σεμινάρια τα οποία κάνουμε, και με τα άρθρα σου και με τα βιβλία σου, Ντορέτα μου, που μου έδωσες τη μεγάλη χαρά να μου εμπιστευτείς 3 τίτλους πολύ σημαντικούς, που θα τους παρουσιάσουμε στη συνέχεια μιλώντας για αυτά τα θέματα, γιατί σήμερα θα κάνουμε μία ανάλυση γενικότερη για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν στον κόσμο, που θα τα πούμε και στην ομιλία του Σαββάτου, που η ομιλία του Σαββάτου με συγχωρείτε, το Σάββατο στις 21 Σεπτεμβρίου, αυτό το Σάββατο, στις 7 η ώρα, Δοδόνης 36 στον Κολονό, με ανοιχτή είσοδο, ελεύθερη είσοδο για όλους, θα πραγματοποιήσεις μια πάρα πολύ σημαντική, βαρισίμαντη διάλεξη, η οποία δεν θα είναι μόνο διάλεξη, θα είναι ένα κείμενο, θα είναι μια κατάθεση στοιχείων που θα αφορούν τον επερχόμενο, να το πούμε ξεκάθαρα. Από τον Τροικό Πόλεμο φτάνουμε στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, που ήταν για το σιδηρούν γένος που είναι το δικό μας, το οποίο ήδη είναι μετεξελιγμένο σε συνθετικό γένος, έτσι το ξέρουμε πια αυτό. Είναι μετεχμιακό το γένος μας. Θα φτάσουμε στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, που δεν είναι καθόλου τυχαίο το ότι ονομάζεται Τρίτος από κάποιους που ξέρουν, αλλά θα τα δούμε το Σάββατο αυτά. Θα τα δούμε το Σάββατο, φίλες και φίλοι, το ξαναλέμε και το πούμε και άλλες φορές στη διάρκεια της εκπομπής, ότι το Σάββατο 21 Σεπτεμβρίου, με ελεύθερη είσοδο, Δοδόνης 36 εδώ στον Κολονό, με τηλέφωνο που μπορεί να πάρετε και άλλες πληροφορίες 210 38 46 76. Η Ντορέτα Πέπα θα δώσει αυτή την πολύ σημαντική κατάθεση ψυχής, διάλεξη, όπου θα αναλυθεί το μεγάλο θέμα, ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος και ο Τροικός Πόλεμος, το σιδηρούν γένος. Εκεί θα τα πούμε όλα.
Έλεγα, να λοιπόν, πούμε και στους φίλους που δεν μπορούν να έρθουν ότι θα βιντεοσκοπηθεί και θα μπορούν να το παρακολουθήσουν, πιστεύω. ένα τμήμα τουλάχιστον Ναι. θα βιντεοσκοπηθεί. Δεν θα βγει όλη η διάλεξη. Ένα τμήμα, σημαντικό τμήμα όμως θα βγει. Οι υπόλοιποι που είστε στην Αθήνα, στην Αττική και γύρω, ελάτε, μην χάσετε την δυνατότητα αυτή να βρεθείτε από κοντά, να παρακολουθήσετε όλη τη διάλεξη και βεβαίως να συμμετέχετε με ερωτήσεις. Μα αν δεν έρθουν δεν θα μπορέσουν να αλληλεπιδράσουν και σε θέματα απορριών, ερωτήσεων, και εμείς θα λάβουμε από εκείνους οπωσδήποτε πληροφορίες και θέματα και αυτοί θα λάβουν από μας. Μα Οπότε, η αλληλεπίδραση ήταν το κορυφαίο όπλο, ήταν ο διάλογος του ελληνικού πολιτισμού. νομίζω ότι αρκετά με τις καραντίνες. Έτσι δεν είναι? Πολύ μας έλειψε η ανθρώπινη επαφή. Όσοι μπορούν λοιπόν, καλύτερα να τους δούμε από κοντά και να μας δούνε. Απλά είναι τα πράγματα. Και θα ήθελα να πω, Ντορέτα, ότι στα βιβλία σου έχεις καταθέσει κάποια στοιχεία που, όπως βλέπουμε, δυστυχώς τα περισσότερα επιβεβαιώνονται σήμερα. Θα ξεκινήσω με το βιβλίο αυτό, που είναι και το πρώτο το οποίο εκδώσαμε μαζί. Δίτο μου έργο είναι, ουσιαστικά είναι αλληλένδετα αυτά τα δύο. Το ξέρω, ναι, γι' αυτό και στην ανάρτηση που έκανα στην προσωπική μου σελίδα τα έβαλα μαζί. 2 σημεία και άλλα έργα του Ιωάννη του Λιδού. Και ελάτε τώρα, φίλες και φίλοι, να καταλάβουμε πόσο βαθιά πάει το πράγμα. Θες να μας πεις, αυτό είναι το πρώτο βιβλίο της Δωρέτας Πέπα. Το οποίο το περισσότερο μέρος του είναι η μετάφραση του έργου του Λαβρεντίου Λιδού, του Ιωάννη Λαβρεντίου Λιδού, που είναι, λέγεται 2 σημεία και έχει και άλλα έργα μέσα. Ούτως ή άλλως στην έκδοση της Λειψίας που είχα, γιατί έχω το ίδιο το πρωτότυπο της Λειψίας. Το πρωτότυπο πότε είναι? Είναι 1870 περίπου τότε. Ο Ιωάννης Λαβρεντίου Λιδός λοιπόν ποιος είναι? Και τι μας αποκαλύπτει? Ο άνθρωπος αυτός έζησε 5ο προς 6ο αιώνα. Κυρίως επί Αυτοκράτορα Αναστασίου ήταν και αξιωματούχος. Άρα 5ο-6ο μετά Χριστόν, έτσι? Ναι. Τότε υπήρχε ένας διωγμός των αρχαίων και γνώσεων και ανθρώπων. Ενώ αυτούς που επέμεναν να σκέφτονται αρχαιότροπα. Τι έκανε? Καταρχάς ο ίδιος ήταν Ετρούσκος στην καταγωγή, Θούσκος όπως λέει και ο ίδιος, και βέβαια θεωρούσε ορθώς ότι ήταν Λιδοί η προγονή του και βεβαίως ήταν μία φυλή, το λέει ολοκάθαρο έδεσμο, τους Έλληνες. Προερχόμενοι όλοι από τους πελασγούς, που δεν είναι προέλληνες, είναι πρώτο-Έλληνες. Δηλαδή δεν είχε πάρει ακόμα το όνομα αυτό, το γένος μας, έτσι, ναι. Το ελληνικό. Λοιπόν, τι έκανε ο άνθρωπος αυτός? Κάποια στιγμή επόμενον ήταν, γιατί ήταν στην αρχαία θρησκεία, όσο μπορούσε το έκρυβε. Την καλούμενη ελληνική. Την καλούμενη ελληνική που είναι και η ρωμαϊκή μετά, έτσι. Εν πολλής κατά 80% είναι η ίδια η θρησκεία. Έφυγε λοιπόν στην Ιταλία και πήγε εκεί και έμεινε. Τα παράτησε στην Κωνσταντινούπολη γιατί ήταν λιγάκι δύσκολα εκεί τα πράγματα, τον κυνηγούσανε τον κακομοίρη. Και τι έκανε? Μάζεψε ένα τεράστιο ανθολόγιο από γνώσεις, κυρίως θέματα τα οποία άπτονται ιονί, σημάδια, φαινόμενα παράξενα, αρχαιολογική αστρονομία, αστρολογία, σεισμολογία, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Υπάρχει, ας πούμε, ακόμα βρήκε και χαμένη από άλλους θεωρία του Επίκουρου, ο οποίος δεν είναι στους φυσικούς φιλοσόφους, εδώ όμως βγαίνει ότι είναι και φυσικός φιλόσοφος. Τα συγκέντρωσε όλα αυτά και τι έκανε? Το πώς τη λέω ο ίδιος. Τα έγραψε στα ελληνικά, γιατί οι άνθρωποι εκεί είχαν ξεχάσει τα ελληνικά ήδη. Και μιλούσαν λατινικά. Και αν τα έγραφε στα λατινικά, και το κεφάλι θα το παίρνανε και αυτά τα έργα θα τα καταστρέφανε. Οπότε τα έγραψα για να τα διασώσω, λέει, στα ελληνικά.
Ένα από τα πιο σημαντικά βέβαια πράγματα που μας έχει δώσει, που νομίζω ότι είναι η πιο απόλυτη απόδειξη περί της ύπαρξης αλόκοσμων όντων, δεν ξέρω αν είναι εξωγήινη, εσωγήινη ή τι είναι, είναι η αναφορά του στον περίφημο Τάγητα. Ο Τάγης ήταν ένα όν, το οποίο έμοιαζε, λέει, με μικρό μωρό, έτσι. Δεν είχε γνωρίσματα ενηλίκων, δηλαδή δεν είχε γεννητικά όργανα. Δεν είχε γεννητικά όργανα. Όχι. Είχε τεράστιο κεφάλι, όπως είναι τα μωρά. Αυτό περιγράφεται ξεκάθαρα μες στο βιβλίο. Εδώ. Το έχω διαβάσει. Εδώ και το αναλύω στο δεύτερο βιβλίο, έτσι, στα περίεργα φαινόμενα, μαντείες και χρησμοί. Γιατί η ανάλυση, είναι δύσκολος ο Λιδός, η ανάλυση ουσιαστικά ξεκινάει από το πρώτο τόμο και τελειώνει στο δεύτερο. Γράφει λοιπόν για αυτόν ότι βγήκε από το αυλάκι την ώρα που όργωνε εκεί ο τυρινός αυτός ιερέας. Ήταν και οι Έλληνες, λέει, εκεί πριν από τον Εύανδρο. Σε πανάρχαιους καιρούς μιλάμε. Πριν από τη δεύτερη προς τρίτη χιλιετία π.Χ. Ακριβώς. Συνεννοηθήκανε λοιπόν, τον βουτήξαν τον Κακομοίρη τον Τάγη. Πήδησε μέσα από τη γη, δηλαδή βγήκε. Και τον εβάλανε σε ένα μέρος, λέει, ιερό και περιφραγμένο. Έλληνες και Τυρινοί, οι μορφωμένοι της εποχής μαζί. Στους απ' έξω είπαν ότι είναι ο Χθόνιος Ερμής και γλιτώσανε, έτσι. Δεν θέλανε, λέει, γιατί δεν κάνει τα ανώτερα πράγματα να τα λες σε βεβήλους. Θα μας πεις περισσότερα στην ομιλία του Σαββάτου για αυτό? Θα αναφερθώ, αλλά όχι πάρα πολύ. Το Σάββατο είναι το θέμα μας. Περισσότερο ο ομηρικός κύκλος και ο σύγχρονος κύκλος του αίματος που έχει ξεκινήσει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θέλω να ολοκληρώσω με αυτό ότι έγραψε τα ταγητικά βιβλία. Υπήρξε και ως συγγραφέας, τα οποία μαζί με τις συμβιλικές γραφές ήταν τα ιερά βιβλία της Ρώμης. Τα οποία υποτίθεται ότι κατέστρεψαν οι χριστιανοί και τα έκαψαν. Όταν σκοτώσανε και τις Σύβυλες, έτσι. Έχει διασώσει μέρος από τα ταγητικά βιβλία που είναι προφητικά. Είναι φοβερό. Και τα δύο αυτά βιβλία, φίλες και φίλοι, αυτά εδώ, τα έχουμε εκδώσει. Μπορείτε να τα βρείτε σε εμάς, βεβαίως, τηλεφωνώντας το 210 38 40 676, να τα ζητήσετε. Εδώ στο δεύτερο βιβλίο γίνεται μεγαλύτερη ανάλυση με τα περίεργα φαινόμενα της μαντείας. Π.χ. αναφέρει 2 ήλιους στον ουρανό. Και όμως εμείς το είδαμε από το 10 και εδώ. Έτσι. Και 1002 άλλα. Οι ήχοι της γης, τι σημαίνουν, αυτά που τριζωτόπος παντού. Όλα αυτά τα είχε ο Λιδός. Ναι, είναι φοβερό. Και είναι φοβερό ότι και στο πρώτο βιβλίο λες απίστευτα πράγματα μέσα. Διασώζονται περί σεισμών προσημειώσεις που έχουν γίνει από τους κώδικες αυτούς που ο μεγάλος μύστης αυτός, ο Ιωάννης Λιδός, μας διασώζει. Πάρα πολλά στοιχεία. Ένα παράδειγμα. Ναι. Είπε ότι αν γίνει στην από Ανατολή, συγγνώμη, σεισμός μεγάλος, μέσα στους ιχθείς, το πρώτο δεκαήμερο ουσιαστικά των ιχθείων, θα δολοφονηθεί ο ηγέτης της Γαραμαντικής. Λοιπόν, αμέσως μετά τις 11 Μαρτίου που έγινε ο σεισμός στην Ιαπωνία, στη Φουκουσίμα, σκοτώσαν τον Καντάφη. Όταν λέμε ότι υπάρχει, είναι η χειρουργική, η ακρίβεια με την οποία τα έχουν δώσει. Είναι η μεγάλη τέχνη της μαντικής, για την οποία μπορούμε να μάθετε πάρα πολλά σε αυτά τα βιβλία και βεβαίως και στα σεμινάρια που κάνουμε, γιατί να πούμε ότι όλα αυτά τα κάνουμε και στα σεμινάρια, στα οποία μπορούν οι φίλες και οι φίλοι να λάβουν μέρος. Στα μαθήματα. Τα οποία μαθήματα ξεκινάνε και πάλι 5η 3 Οκτωβρίου, όπου εκεί λες πάρα πολλά περισσότερα πράγματα. Εννοείται. Γιατί μιλάμε και για πιο εσωτερικά θέματα, μεταφυσικά και τα λοιπά, που δεν λέγονται στις τηλεοράσεις. 5η 3 Οκτωβρίου, φίλες και φίλοι, ξεκινάμε και φέτος ανοίγουμε τον κύκλο, τον ανοίγουμε ακόμα περισσότερο, ειδικά επειδή έρχονται αυτοί οι καιροί, για να μπείτε και να παρακολουθήσετε και να μάθετε, να λάβετε γνώση όσο το δυνατόν περισσότερες και περισσότεροι. Γι' αυτό θα στείλετε ένα mail αν ενδιαφέρεστε για αυτές τις παραδόσεις, μαθήματα. Για πρώτη φορά. Θα το πούμε, μη βιάζεσαι. Γιατί είναι τεράστια βόμβα το θέμα. Και θα ξεκινήσουμε λοιπόν
5η 3 Οκτωβρίου, από τώρα όμως πρέπει να κάνετε εγγραφή. Στείλτε mail στο info@estia.tv, επαναλαμβάνω info@estia.tv, και γράψτε ενδιαφέρομαι για τα εσωτερικά μαθήματα της κυρίας Πέπα, τι πρέπει να κάνω, και θα σας δώσουμε απαντήσεις πώς μπορείτε να εγγραφείτε και πώς επίσης μπορείτε να παραλάβετε και τους προηγούμενους κύκλους που έχουν γίνει, τους πολύ σημαντικούς, τα προηγούμενα 2. Π.χ. ο προηγούμενος κύκλος ασχοληθήκαμε με τα Ελευσινία μυστήρια και όχι μόνο. Ο προηγούμενος κύκλος δηλαδή ήταν αυτός των Ελευσινίων μυστηρίων. Ναι, αλλά όχι μόνο σε μια, ας πούμε, ακαδημαϊκή μορφή. Ποτέ Μπήκαμε στα μιλάς εσωτερικά. Πώς μπορείς δηλαδή να έχεις μια μοίηση έστω και τώρα από ό,τι έχεις διασωθεί. Όχι από αυτά που λένε οι διάφοροι, οι οποίοι τάζουν λαγούς με πετραχίλια, είναι ψέματα. Λοιπόν, αλλά υπάρχουν κωδικοί που μας έχει αφήσει ο Πρόκλος, που μας έχει αφήσει ο Πλωτίνος, ο Ολυμπιόδωρος, 1002, δηλαδή έχουμε πλούτο τον οποίο δεν γνωρίζει ο κόσμος. Αυτός είναι ο προηγούμενος κύκλος. Αυτό είναι ο προηγούμενος κύκλος που και αυτό μπορείτε να αποκτήσετε με ένα mail πάλι στο info@estia.tv. Και ο προηγούμενος. Αυτός ήταν ο προηγούμενος, τώρα. Ο πρώτος που κάναμε. Ο πρώτος ήταν καθαρά ψυχική αυτοάμυνα. Επειδή ακριβώς δεχόμασταν τότε τεράστια επίθεση με το θέμα του κορονοϊού και αυτά, και ο κόσμος είχε πανικοβληθεί. Έτσι το ξεκίνησα. Ξεκίνησα να κάνουμε ψυχική αυτοάμυνα. Χρησιμοποιώντας όχι μόνο τους αρχαίους, αλλά και πληροφορίες που έχουμε πάρει, ας πούμε, από ανθρώπους όπως ήταν η Diane Fortune, που έχει γράψει και το ομώνυμο βιβλίο, χωρίς να κολλάω στην κοσμοθέαση που εκείνη είχε τη δυτικότροπη εσωτερική, που ήταν και λιγάκι μπερδεμένη, συγκριτιστική. Αλλά υπάρχουν στοιχεία, υπάρχουν κωδικοί. Εξάλλου ήταν ψυχίατρος η ίδια. Οπότε βοήθησε η ειδικότητά της να δώσει μεθόδους ώστε να ισορροπήσουν τα πράγματα μέσα μας. Σήμερα είναι πολύ απαραίτητο κάτι τέτοιο. Και επίσης κάναμε μετά διαχείριση φόβου. Φίβος, όχι φόβος. Μόνο φόβος εδώ το σκυλάκι, το δικό σου που είναι το πανέμορφο αυτό σκυλάκι. Λοιπόν, έχουμε κάνει τέτοια μαθήματα, αλλά έχουμε μπει και σε άλλους τομείς. Φέτος πάμε σε άλλο τομέα. Φέτος λοιπόν, και να παρουσιάσω και το τρίτο βιβλίο που το βγάλαμε σχετικά πρόσφατα. Πέρσι. Αυτό είναι το ογκώδες βιβλίο, με πάρα πολλά στοιχεία, οι τελευταίοι χρησμοί και οι προφητείες. Και νομίζω ότι πάνω σε αυτό το βιβλίο και αυτό από τις εκδόσεις Έβαδος μπορείτε να το προμηθευτείτε τηλεφωνώντας στο 210 38 46 76. Πάνω σε αυτό κυρίως εστιάζεται ο καινούριος κύκλος. Όχι, έκανα λάθος. Και σε αυτό. Και σε αυτό, αλλά όχι μόνο σε αυτό. Καταρχάς, αυτό το βιβλίο είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε χρησμούς που μας άφησαν ο Πλάτων, ο Νόνος, ο Πλούταρχος, πολύ μεγάλοι Νόες, και ήταν μες στα πόδια μας και δεν το βλέπαμε. Οι οποίοι πραγματώνονται τώρα. Αν πραγματώνονται. Για πες μας λοιπόν, το θέμα του φετινού κύκλου των μαθημάτων. Ποιο θα είναι? Αποφάσισα να πιάσω κάτι το οποίο δεν έχει πιάσει κανείς. Όλοι έχουν ασχοληθεί με τα ομηρικά έπι, τα έπι κτλ. Και έχουν κάνει αναλύσεις και το αν ήταν ο Οδυσσέας έτσι και αν ήταν η Κεφαλονιά. Όχι, δεν θα πάμε σε αυτά. Πίσω από τις λέξεις κρύβονται μυστικά, τα οποία εκτός του ότι προϊονίζουν το μέλλον, τροϊκός τρίτος, τρόικα, πιο πριν. Τρόικα, να. Λοιπόν, μας δίνουν κώδικες για τη δικιά μας ανέλυξη. Και θα αποδείξω ότι ακόμα και οι μέγιστοι των φιλοσόφων πατήσανε πάνω στα έπι. Και όταν λέμε έπι δεν εννοώ μόνο τα ομηρικά έπι. Ούτε γνωστά όπως είναι τα διονυσιακά του Νόνου. Γινότανε πανσπερμία επών στην αρχαιότητα. Έχουμε επικούς ποιητές, τους οποίους έχουμε χάσει, υπάρχουν σπαράγματα μόνο από τα έργα τους, αλλά έχουν διασωθεί περιλήψεις. Και μέσα από τη μελέτη που έχω κάνει, μέσα από αρχεία που έχω βρει, και δικά μου και άλλων,
θα ανασυστήσω και τις ιστορίες που έχουν χαθεί και οι οποίες είναι... Προμαντεύουν η ερώτηση. Προμαντεύουν αυτοί. Δεν προμαντεύουν απλά. Μας δίνουν και κώδικες προσωπικής ανέλυξης. Προσωπικής ανέλυξης και μας μαντεύουν δηλαδή, τι πρόκειται να γίνει στον κόσμο, τα γεγονότα που έρχονται. Αυτό το έχει κάνει και ο ίδιος ο Όμηρος. Ο οποίος η Ρίστο εν παρόδο δεν είναι συγγραφέας μόνο της Ηλιάδας και της Οδύσσειας. Έχει πάρα πολλά έργα. Πέρα από τους ομηρικούς ύμνους που άλλοι του αποδίδονται και άλλοι όχι, υπάρχουν πάρα πολλά έργα. Αν δει κανείς ακόμα και τη Βατραχομοιομαχία, που είναι ένα κωμικό έργο, καταρχάς να το πούμε αυτό, ο Όμηρος έγραψε και κωμικά έργα. Δεν το ξέρει ο κόσμος. Κωμικά έπι. Ναι. Λοιπόν, και το αποδίδονται και αρκετά προσωπικά. Και σε άλλους βέβαια. Για αυτούς όλους θα μιλήσουμε στον καινούριο κύκλο. Οι κώδικες που δίνει μέσα στη Βατραχομοιομαχία, που το έχουμε, τα παιδάκια το παίρνουνε, είναι ακριβώς οι μάχες που έχουν ξεκινήσει να γίνονται στο Ισραήλ και στην Ουκρανία. Εκπλήσωμαι. Οι περιγραφές που κάνει στο πώς αυτά τα ζώα μάχονται, τις θέσεις που παίρνουνε, υδρόβιος πόλεμος, εναέριος πόλεμος κτλ. Είναι, λες και βλέπεις, δελτίο ειδήσεων. Θα αναλυθούν στα μαθήματα. Βέβαια. Λίγα-λίγα. Λίγα-λίγα. Ναι, αυτά θα διαρκέσουν βεβαίως από την 5η 3 Οκτωβρίου που θα ξεκινήσουμε. Ένα απλό να πω από κλασικό του Ομήρου. Μέχρι τα τέλη Ιουνίου νομίζω. Ναι, ναι. Ένα απλό κλασικό. Λέει έπεα πτερόεντα προσύβδεν. Ο Όμηρος παντού. Τι θα πει έπεα πτερόεντα? Γιατί είναι πτερόεντα τα έπεα? Τα λόγια. Γιατί πετάνε? Και γιατί έρχονται μετά οι Λατίνοι και λένε scripta manent verba volant, δηλαδή τα γραπτά μένουν, τα λόγια πετούν? Είναι το ίδιο πράγμα ή εννοεί άλλο? Και τι παράγεται όταν εμείς κάνουμε έπεα πτερόεντα και ξέρουμε τον κώδικο, πώς θα τα κάνουμε ώστε να δονήσουμε τον εθέρα προς τα εκεί που θέλουμε? Θα υποθούν και τέτοια πράγματα. Πολύ σημαντικά. Δηλαδή η δόνηση του εθέρος, αν κατάλαβα καλά, δημιουργεί υλοποίηση. Δημιουργεί, κυλά το μηχανισμό που θα φέρει κάποια πράγματα στο γίγνεσθε. Άρα, και στο είναι. Διαμορφώνει το μέλλον, το πώς... Τρόπον την άνε. Το πώς θα δονήσουμε τον εθέρα. Αλλά και την σχέση που έχουμε με τους άλλους ανθρώπους και με το περιβάλλον. Άρα, άρα είναι τα έπαια, τα λόγια, και είναι και οι πράξεις. Που μπορούν, οι πράξεις δονώντας, εδώ αν το καταλαβαίνω σωστά, που μπορούν δονώντας το εθερικό πεδίο να διαμορφώσουν πραγματικότητες. Με μία διαφορά. Να. Ο Όμηρος, π.χ. ας πούμε, εφόσον είναι ο μέγιστος επικός, ο ποιητής, όταν λένε οι αρχαίοι Έλληνες ο ποιητής εννοούν τον Όμηρο, και όταν λένε ο θεολόγος εννοούν τον Ορφέα. Λοιπόν, δεν ενδιαφέρεται για πράξεις. Ναι. Τι είναι αυτό που κάνουν τα έπαια πτερόεντα? Κλαία ανδρών. Ευκλεείς, δηλαδή ένδοξες πράξεις των ανδρών. Όταν λένε ανδρών εννοούν ανθρώπων, έτσι. Αυτό άνδρα σημαίνει... Άνοδρώσα, γιατί τότε οι ψυχές ήταν αναδρόσες. Ναι, γιατί δεν υπάρχει φίλος στην ψυχή. Ούτως ή άλλως, φως λέγεται ο άντρας. Με ωμέγα. Ο άνθρωπος. Ναι. Τα φώτα είναι οι άντρες. Και είναι φώτα γιατί τα δικά τους τα γεννητικά όργανα είναι φανερά. Απλό είναι το θέμα. Δεν είχαν τέτοιους κομπλεξισμούς οι αρχαίοι Έλληνες. Εμείς έχουμε. Λοιπόν, εδώ όταν λέει άνδρες, και ο Ορφέας και ο Όμηρος και όλοι εννοούν άνοδρόσες ψυχές. Δηλαδή ψυχές οι οποίες ήταν απάνω. Μετά πέσαμε. Εκθυλινθήκαμε. Όχι μόνο ερωτικός, αλλά ουσιαστικός ως ψυχές. Αυτό είναι το θέμα και αυτό δεν ξέρουμε. Ότι πρέπει να ξαναγίνουμε ανωδρόσες ψυχές. Είμαστε άνθρωποι, όχι όλοι. Υπάρχουν και μερικά τέρατα που δεν θα τους έλεγα ανθρώπους. Άνω θρόσκο, δηλαδή προσπαθώ να αναπηδήσω για να ξαναγυρίσω προς τα πάνω. Από άνω δρόσες, πήγαμε άνω θρόσκουσες και
πιο κάτω είναι και τα ζωάκια. Είναι δυνατόν αυτό να το πετύχουμε εν ζωή? Βέβαια. Δηλαδή να εξανθρωπιστούμε? Πλήρως ναι. Για να έχουμε και την ελπίδα προς την ανωδρώσα κατάσταση. Πώς μπορεί να γίνει, μπορούμε να δώσουμε κάποια στοιχεία? Όχι τώρα. Όπως γράφει και ο π.χ. Παυσανίας, ξέρω, αλλά δεν μου επιτρέπεται για αυτά να μιλήσω. Κοινώς να γράψω. Και εδώ γράφουμε, μπορεί να γράφουμε στην κάμερα, αλλά γράφουμε. Όχι, όποιος θέλει, έρχεται και μαθαίνει. Αυτά όχι ανοιχτά. Θέλει θυσίες και έτσι πρέπει να είναι η γνώση. Πρέπει, η εύκολη γνώση δεν είναι γνώση. Μα όποιος θέλει εύκολη γνώση δεν θέλει καθόλου γνώση. Ακριβώς. Τι είναι, factory? Πάρα πολύ. Όποιος θέλει factory πάει, τελειώνει μια σχολή από αυτές τις... Και άμα βρει δουλειά να μου το πει, ανεξάρτητα από αυτό, τουλάχιστον εδώ δεν μένεις άεργος και άνεργος. Γιατί δουλεύεις με την ψυχή σου, με το μυαλό σου, με την καρδιά σου και εξελίσσεσαι. Και να κάνω μια ερώτηση. Γιατί και εμείς σχολή έχουμε, Βαγγέλη. Αυτό είναι. Τώρα μου να κάνω μια ερώτηση. Εγώ, γιατί να έρθω να παρακολουθήσω αυτό το μάθημά σου? Τι θα μου δώσει? Πού θα μου είναι χρήσιμο, ας το πούμε έτσι? Και βεβαίως και τους προηγούμενους κύκλους των Αλευσινίων Μυστηρίων, γενικότερα των Μυστηρίων, το προηγούμενο της βελτίωσης, αυτογνωσίας και τα λοιπά. Πού θα με βοηθήσει? Είναι ένα ερώτημα που εγώ θα πρέπει να το κάνω, εκπροσωπώντας τους φίλους και τις φίλες που μας βλέπουν τώρα. Ακριβώς, και πολύ καλά κάνεις. Και ρωτάνε, γιατί να το κάνω εγώ? Τι θα μου δώσει? Απαντήσεις. Ναι, απαντήσεις θέλω. Απαντήσεις θα σου δώσει. Απαντήσεις. Το μεγαλύτερο πρόβλημα του ανθρώπου είναι το υπαρξιακό. Ναι. Αν έφευγε ξαφνικά π.χ. ο φόβος του θανάτου, της αρρώστιας, της φθοράς, ο άνθρωπος θα ήταν τελείως διαφορετικός. Οι απαντήσεις λοιπόν σε τέτοια ερωτήματα δεν λαμβάνονται εύκολα και δεν διδάσκονται εύκολα. Εγώ θεωρώ ότι μέχρι στιγμής το λιθαράκι μου στις απαντήσεις το έχω βάλει και το βάζω. Άρα θα δώσεις απαντήσεις. Και τουλάχιστον αυτό λαμβάνω και από τους ανθρώπους που συμμετέχουν, ότι έχουν βιώσει, έχουν νιώσει πράγματα, έχει βελτιωθεί η ζωή τους. Υπήρξε άνθρωπος που ήταν στα πρόθυρα, δυστυχώς, του απονενοημένου και τώρα είναι σοβαρός άνθρωπος και σωστός και αισιόδοξος και δεν έχει καμία σχέση με αυτό που ήταν. Άρα οι απαντήσεις θα αφορούν και την καθημερινότητα και το μέλλον και τον εαυτό μας. Έτσι. Το εγώ μας, το οποίο δεν είναι κακή λέξη το εγώ. Για πες μας. Είναι έλευσης στη γη του μεγάλου, του ωκεανού. Δηλαδή κάθε ψυχή είναι ένας ωκεανός. Δεν υπάρχει ατομική ψυχή με αυτή την έννοια ξεχωριστή από το όλον. Είναι ο άνθρωπος, το μικρόν και ο μέγα. Είναι ο μέγας κόσμος, έτσι, ο ωκεανός. Γι' αυτό ο ωκεανός είναι από ο μέγα, ξεκινά. Λοιπόν, εμείς μαθαίνουμε να αντλούμε και από αυτά τα λεγόμενα που τα λένε οι ανατολικοί από εκεί ακασικά αρχεία και τα λοιπά, δηλαδή από τον παγκόσμιο εθέρα, την παγκόσμια πληροφορία, μαθαίνουμε να θητεύουμε και εκεί, όχι μόνο εδώ. Όλα έχουν τρόπο, όλα έχουν μέθοδο. Είμαι πολύ ευτυχισμένος που κάνουμε αυτή τη σειρά μαθημάτων εδώ μαζί και είμαι πολύ ευτυχισμένος που μπορούμε να δώσουμε αυτές τις βιωματικές γνώσεις στους φίλους και στις φίλες. Και είμαι πολύ χαρούμενος επίσης και ευτυχισμένος που φέτος το ανοίγουμε ακόμα περισσότερο και έτσι δίνουμε τη δυνατότητα, φίλες και φίλοι, σε όλες εσάς και όλους εσάς που θέλετε πραγματικά να προσεγγίσετε αυτό το δρόμο, να έρθετε σε επαφή μαζί μας και μέσω ημών με την κυρία Ντορέτα Πέπα και να μπείτε στους κύκλους σπουδών τους οποίους έχουμε ανοίξει και ειδικά στον φετινό που ξεκινάει, όπως είπαμε, 5η 3 Οκτωβρίου. Για όλα ψυχαγωγία. Αυτά, ψυχαγωγία αυτή. Ψυχαγωγός. Έτσι, αυτός ο οποίος άγει την ψυχή. Αυτό είναι το θέμα. Αυτός που οδηγεί την ψυχή. Αυτό είναι.
Και αυτό θα ξεκινήσει 5η 3 Οκτωβρίου όπως έχουμε πει, αλλά πρέπει να γίνουν οι εγγραφές από τώρα. Το έχουμε ανοίξει, δηλαδή άνοιξε η πλατφόρμα, οπότε θα στείλετε στο info@estia.tv τις δικές σας, τα ερωτήματά σας και την διάθεσή σας να συμμετέχετε και θα σας απαντηθεί. Όπως σας είπα, θα γράψετε θέλω να συμμετέχω στον κύκλο σπουδών στα μαθήματα της κυρίας Ντορέτα Πέπα, και επίσης αν θέλετε και τους προηγούμενους κύκλους μπορείτε να μας γράψετε και για αυτούς τους κύκλους. Θα σας στείλουμε απαντήσεις σε όλες και όλους που θα ρωτήσετε. Και θέλουμε να συμπληρώσουμε κάτι άλλο. Να πω και κάτι άλλο. Όποιος έχει απορίες, στο info@estia.tv. Όποιος έχει απορίες εκ του σύνεγγης μπορεί το Σάββατο να έρθει και να μάθει πράγματα που θα είμαι κι εγώ εδώ. Το Σάββατο. Και που δεν λέγονται όλα πια από την τηλεόραση, το είπαμε. Δεν γίνεται αυτό. Το Σάββατο στην ομιλία σου. Ναι, στην πολύ σημαντική ομιλία επαναλαμβάνουμε Σάββατο, αυτό το Σάββατο, 21 Σεπτεμβρίου, 7 η ώρα το απόγευμα, εδώ, Δοδόνης 36, στον Κολωνό. Η κυρία Πέπα θα δώσει την πολύ σημαντική διάλεξη πάνω στο συντηρούν γένος, πάνω στη σχέση Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου και Τροϊκού Πολέμου, και είπες κάτι πολύ ωραίο, Τρόικα. Όλα Τρόια. είναι δρομολογημένα τροποντινά, τα βασικά, τα μεγάλα. Έτσι. Γι' αυτά θα μιλήσουμε και βεβαίως θα μιλήσουμε και για το συντηρούν γένος, έτσι, το δικό μας. Και το δικό μας και που έχει και αυτό εκφυλιστεί πλέον, έτσι, έχει μετεξελιχθεί. Θα τα πούμε όλα και όπως σας είπε η κυρία Πέπα και φαντάζομαι το καταλάβατε, δεν λέγονται όλα στην τηλεόραση. Δεν λέγονται όλα όσα και να θέλουμε. Ούτε και ανοιχτά. Ούτε και ανοιχτά. Ούτε και πρόκειται να το κάνω ποτέ. Μα και αυτό είναι το σωστό. Σε αυτούς που πραγματικά, σε αυτούς που ξέρω ότι οι ληστές θα αρχίσουν να βγάζουν από τα αυτιά καπνούς. Αλλά έχω να πω ένα πράγμα. Δηλαδή αυτός που δεν πιστεύει τίποτα και θέλει απλά να περάσει την ώρα του, θα έρθει να φάει το δικό μου το χρόνο. Όχι. Ο Διογέννης, ο περίφημος, ο συνοπεύς, ο κοινικός, έλεγε δεν υπάρχει πιο πολύτιμο πράγμα για να χάσει από το χρόνο. Σωστά. Μόνο όποιος αντιλαμβάνεται, αυτός κάνει για να ακολουθήσει την ατραπό, την αταρπό, όπως τη λέει ο Ορφέας στον ύμνο των άστρων. Οι άλλοι δεν κάνουνε. Θα εμποδίσουν και τους άλλους που θέλουν να μάθουν. Γιατί η ανώτατη αξία στον ελληνικό τρόπο είναι η δικαιοσύνη. Άρα δίκαιο είναι αυτός που θα πάρει να είναι και αυτός ο οποίος θα είναι ανοιχτός και έτοιμος να λάβει, έτσι. Ακριβώς. Και να μάθει να έχει και τον εαυτό του σε μία οργάνωση γεωμετρημένου. Οι αγεωμέτρητοι άνθρωποι είναι δυστυχώς οι περισσότεροι. Γι' αυτό είπα και εγώ ότι το Σάββατο θα πούμε πράγματα τα οποία δεν μπορούν να βγουν όλα προς τα έξω δημοσίως. Γι' αυτό θα δώσουμε ένα τμήμα από την ομιλία. Δεν μπορούμε να τα δώσουμε όλα και το καταλαβαίνετε γιατί. Γιατί δεν είναι η γνώση για να χαρίζεται σε όλους και όλους που απλά θέλουν να εξάψουν την περιέργειά τους. Είναι μια αλήθεια. Να πούμε ψέματα? Όχι βέβαια. Αυτό είναι. Και άλλωστε πάντα μυητικός ήταν ο δρόμος. Ποτέ ο δρόμος δεν ήταν για να λάβουν την... Όταν ξέφυγε η γνώση, την εποχή της Ατλαντίδας, είδαμε τι επεκολούθησε. Εγώ έχω να απαντήσω κάτι σε όλους αυτούς που εκνευρίζονται με τη μυστικότητα. Μα βρε άνθρωπε, εδώ για να πάρουν μια απόφαση που αφορά τη ζωή σου, όλοι αυτοί που να πάνω, σε ρωτάνε ποτέ τίποτα ή μαθαίνεις ποτέ τίποτα. Εκεί γιατί δεν εκνευρίζεις? Και θέλεις αυτό που είναι το πολυτιμότερο πράγμα, που είναι η γνώση, η εσωτερική σκέψη. Γνωσιοθεραπεία είναι και το όνομα του μαθήματος άλλωστε. Να το πάρεις εύκολα και να το κάνεις ό,τι θέλεις. Μόνο όσοι έχουν αυτοσυνείδηση ήδη πριν πλησιάσουν ότι αυτό είναι κάτι το οποίο μας το δίνουν άνωθεν και πρέπει όλοι να το διαφυλάξουμε, και εγώ που λέω πράγματα και οι άλλοι που ακούνε και βλέπουνε, γιατί έχουμε και δεικνύμενα και δρόμενα και λεγόμενα. Αυτά είναι μέσα στα μαθήματα. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, πρέπει να είναι ήδη σεβαστικός μέσα του άνθρωπος που θα πλησιάσει. Αν δεν είναι, να μην πλησιάσει. Είναι αυτό που λέγεται στα μυστήρια εκάσι βέβαιλη, δηλαδή μακριά
αυτοί οι οποίοι έρχονται για να βεβαιώσουν. Ακριβώς. Και θεωρώ πως έθεσες πάρα πολύ σωστά το θέμα, Ντορέτα, λέγοντας ότι αυτή η δίθεν διάδοση της γνώσης, και όταν ακούω και βλέπω, λένε θα σας μιλήσουμε γι' αυτό ανοιχτά και βγάζουν και βίντεο και λένε, σε ποιους τα λες και γιατί τα λες? Δηλαδή, ακόμα και αν τα ξέρεις που δεν τα ξέρουν, σαφέστατα τα γνωρίζουν, και με την εμπειρία όλων αυτών των ετών που έχουμε, ξέρουμε να διαχωρίζουμε. Θα πω ένα πράγμα. Χωρίς να πούμε ονόματα, βέβαια. Μέσα ειδικά σε εκείνες τις καραντίνες που ήταν μια τρομακτική εμπειρία για όλους μας, έτσι. Είδα διάφορα και βίντεο και δημοσιεύματα και χιλιαδιό. Λέγανε ότι θα γίνει αυτό, θα γίνει εκείνο. The storm is above us. Η καταιγίδα από πάνω στο πρώτο ο Τραμπ, βέβαια, και όλα αυτά. Και έλεγε το στόμα του, θα γίνει αυτό. Τον άλλο τον πιάσανε, τον κάνανε, βάλανε φυλακή. Τα αστέρια μου είπαν αυτό, το άλλο. Και δεν βγήκε τίποτα. Τίποτα όμως. Είναι Ντορέτα. Και τουλάχιστον αυτά που έχω γράψει εδώ, ειδικά σε αυτό εδώ το βιβλίο που το έγραψα μέσα στην πανδημία, παρακολουθώντας και την ειδησιογραφία παράλληλα, έχει πέσει μέσα σε όλα. Καταρχάς υπάρχει προφητεία του Νοστράδαμου ότι πρόκειται να πληγεί και να πλημμυρίσει η Θεσσαλία. Με θλίβουν αυτά. Αλλά δεν μπορούσα να τα κρύψω από τον κόσμο, αφού τα βρήκα. Σήμερα τις μέρες μας υπάρχει μια φοβερή υπερπληροφόρηση που νομίζω ότι παίρνετε γνώση, αλλά δυστυχώς μπαίνει πάρα πολύ σαβούρα μέσα στον. Όχι, δεν κατηγορώ κανέναν. Ούτε εγώ κατηγορώ. Να έχουν το νου τους, να τα βλέπουν όλα και να βλέπουν αποτέλεσμα. Ποιος είναι αυτό που είπε ότι ήταν σωστό? Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ, ειδικά την εποχή της εύκολης πληροφόρησης, και αυτό σε σχέση με τα μυστήρια. Τα έχουμε ξαναδεί αυτά. Και στο παρελθόν έχουν γίνει. Σας είπα για την Ατλαντίδα, όταν η γνώση ξέφυγε. Όταν κάποιοι βγάλανε πράγματα που εγένοντο μυστηριακά και τότε καταστράφηκε η Ατλαντίδα. Ήταν μοιρασμένοι κι αυτοί όμως, έτσι. Δηλαδή κάποιοι φύγανε και ήρθαν εδώ. Πήγαμε ο Ίναχος, από τον οποίο προέρχεται η μεγάλη γενεά όλων των σπουδαίων Ελλήνων και αυτά, ακόμα και του Ηρακλέους, έτσι. Ναι. Ήτανε από γιος του ωκεανού και σχέση με την Ατλαντίδα. Θα τα πούμε όλα αυτά, φίλες και φίλοι, θα τα πούμε και στα σεμινάρια που ξεκινάνε, ξαναλέω, 5η 3 Οκτωβρίου, γιατί θα γίνονται και θα πηγαίνουμε και θα αναλύουμε και άλλα θέματα, δεν θα μείνουμε μόνο σε αυτό. Θα εξηγήσουμε πάρα πολλά πράγματα, θα δούμε πώς οι μύθοι τι κρύβουν και τι αποκαλύπτουν. Ξεκινάει λοιπόν 3 Οκτωβρίου. Εγγραφείτε. Δεν είναι ακριβώς οι μύθοι. Όταν λέω μύθοι, καταλαβαίνόμαστε τι λέμε. Ναι, τα έπι. Τα έπι. Τα λόγια. Το ίδιο πράγμα λέμε. Ναι, με άλλα λόγια. Θα μπορούσαμε να μιλάμε, Ντορέτα μου, και να λέμε πράγματα, ξέρεις πάρα πολύ καλά, όπως αυτές τις συζητήσεις ιδιωτικές οποίες κάνουμε. Ναι. Έτσι. Και αναλύουμε εδώ και χρόνια πολλά πράγματα. Αλλά τώρα δίνω το γενικό πλαίσιο για το πόσο ωφελημένοι θα είναι οι φίλοι και οι φίλες που εγγραφούν σε αυτόν τον κύκλο μαθημάτων. Και όσοι νομίζω ότι ήδη το έχουν καταλάβει όσοι θα μας δουν σήμερα. Και όσοι και όσες θέλουν να πάρουν και τα προηγούμενα, γιατί είναι πολύ σημαντικό να έχουμε και τις προηγούμενες πληροφορίες. Και όποιος θέλει, επειδή όποιος εγγράφεται παίρνει το mail μου και θέλει ίσως διευκρινήσει για τους προηγούμενους κύκλους, μπορεί να μου στείλει ένα mail να τον βοηθήσω τον άνθρωπο, να τον ενημερώσω. Αυτό κάνουμε πάντα. Αυτά για σήμερα. Θέλω να συνεχίσουμε αυτή την κουβέντα. Θέλω να πιάσουμε και επιμέρους θέματα, Ντορέτα μου. Ναι, πρέπει να πιάσουμε, γιατί τώρα γίνεται ένας χαμός. Το Σάββατο, φίλες και φίλοι, θα έχετε την ευκαιρία, γιατί και πριν την ομιλία και μετά θα μπορούμε να μιλήσουμε. Και βεβαίως μόλις τελειώσει η ομιλία της Ντορέτας Πέπα, θα μπορέσετε να της θέσετε ερωτήματα και να σας απαντήσει. Ντορέτα μου, για άλλη μια φορά, καλή αρχή να έχουμε και στο νέο κύκλο μαθημάτων που ξεκινάμε τον Οκτώβριο, και καλή συνέχεια σε όλο το πολύ μεγάλο έργο το οποίο προσφέρεις. Και ετοιμάζουμε κι άλλο βιβλίο που δεν θα πούμε γι' αυτό τίποτα άλλο. Απλά νομίζω ότι θα είναι μια μεγάλη βόμβα το βιβλίο το αυτό. Έχουμε έτοιμο αυτή τη στιγμή, σελιδοποιείται, για να καταλάβετε που είμαστε, και πάμε για την έκδοση του νέου βιβλίου που θα κάνει σίγουρα τεράστιο πάταγο. Αυτά για σήμερα.
Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Ντορέτα μου. Εγώ σε ευχαριστώ, Βαγγέλη. Και είμαστε, είπα, τυχεροί που ενωθήκαν οι δρόμοι μας και που υπάρχουμε. Και ακόμα πιο τυχεροί, πιστεύω, είναι αυτοί οι οποίοι έχουν λάβει από τα νάματα αυτά τις γνώσεις που υπάρχουν από εδώ, από την εστία που απορρέουν, από όλους τους συμμετέχοντες συνεργάτες, για να μην τους ξεχνάμε και αυτούς. Σαφέστατα. Μια σωρία συνεργατών Λοιπόν, και πολύ σημαντικών ανθρώπων που αγωνίζονται για τα ίδια ιδεώδη, για τα ελληνικά ιδεώδη. Αυτά για σήμερα. Φίλες μου και φίλοι μου, γεια σας. Γεια σας.